Ρεκ. Ναι, Νίκο. Α, και ταιριάζει και το χρώμα, ρε. Ναι. Να αλλάξουμε μπλουζάκια, Να αλλάξουμε μπλουζάκια. Πω. Τι λέει εδώ, Γιώργη. Τι διάβασε να δεις. Δεν βλέπω καλά, δεν έχω τα δουλειά κοντά. Τι λέει. Τι λέει εδώ. Έρωτας είναι έρωτας. Το πουλί που ψάχνουμε είναι αυτό που σηκώνεται μετά από φέρμα της τρίτας και όχι κατά τη φέρμα. Αλλά όχι άλλο άγχος και στο κυνήγι. Κατάλαβες τι έκανε το κολόπεδο. Ωραίος. Παιδί μου, εσύ θα αλλάξεις μπλούζα. Να αλλάξω. Δεν θα αλλάξεις και εσύ μπλούζα. Θα αλλάξω το μπλούζα. Τι λέει εδώ. Έναρξη Πέρδικας Παλαβών 5-6-7 Οκτωβρίου του 12. Ωραίο. Και εδώ, Μπροστά. Από μπροστά τι λέει. επειδή την πατήσαμε με την μπλούζα και το μελάνι, λέει φτούμε με ματιά σου, κούκλος είμαι, έχει το μελάνι από κάτω που δεν φαίνεται. Δεν φαίνεται. Θα με δουν οι πέρδικες και θα πέσουν ξερές. Κατάλαβες το ψώνιο. Για τα γουρούνια Για τα γουρούνια δεν έλεγε Για τα τίποτα. γουρούνια δεν έγραψα, με έγραφα για τα γουρούνια μπορεί και να τα βάραγες. Αλλά δεν τα έγραψα. Δεν αφού δεν με βάρεσαν αυτά. Λοιπόν, και τώρα, Μια χρήσιμη μπλούζα. ναι, Μαλάκα, ο γιατί Γιώργος βγάζεις- μας, Γιατί δεν βγάζεις την από ο μέσα. φίλος μας, είναι Μίτσο. καλό παιδί και άξιο, άκου Μίτσο. τι λέω, για σένα λέω τώρα. Βγάλ την μπλούζα Σταμάτα. βρε μαλάκα, τι να πω Σταμάτα, μην κραίνεις τώρα. Μην Λοιπόν, κρίνεις τώρα. μέσα. Μαλακή έχει. καλός φίλος, άξιος, αγαπητός, έχει ένα ελάττωμα, δέξου το φίλο σου με τα ελαττώματά του και προσπάθησε και να του τα διορθώσεις κιόλας. Και επειδή εμείς είμαστε πάντα για τη διόρθωση, δηλαδή προσπαθούμε πάντα να κάνουμε το φίλο μας καλύτερο. Πάντα. Εδώ το φίλο. Απ' μαλακία μυρίζουμε. Ψυχοσωματικά δεν γίνεται. Κλασικά πίσω έναρξη πέρδικας κτλ. Και πάμε εδώ τώρα. Τι λέει. Έχει μια πηξίδα στη μέση. Επειδή- Καλό τα κολόπεδα. Επειδή λοιπόν έχουμε υποφέρει. Πώς το λένε? Άλλος μες στο ρέμα με τα καμπούρια. Άλλος τους έκανε τριανταφυλιές. Άλλος από εδώ. Λοιπόν, Άλλος από Τι εκεί. βλέπεις να λέει η μπλούζα μπροστά. Διάβασε το σίδο τι λέει. Σαπάν, σακάτ. Σακί θα δω. Για να ξέρουμε κατά πού θα είναι, να ξέρεις να Και στη μας μέση, λέει. στην Είπες πηξίδα. στη μέση ποιος είναι. Τάζ. Κράτα το έτσι όπως το κράταγες να φαίνεται, να το βάλω καλά γιατί έχει σκιά. Έτσι, για να φαίνεται. Σαπάν, Σακάτ, σακάτ, Σαδό. σαδό, Σακί. σακί. Και ο Τάς στη μέση. Έτσι. Γράφτηκε ωραία. Έλα γορίνα μου. Έλα. Αυτό θα το πληρώσετε πολύ ακριβά. Φόρα που θα πληρώσουμε, φόρα. Από εδώ και πέρα στο κυνήγι θα έρχεσαι πάντα με αυτή την μπλούζα για να ξέρουμε κατά πού θα πηγαίνουμε όλοι. Να μην Ωραία. χανόμαστε στον δρόμο. Εσείς πώς θα με κοιτάτε ρε, από μπροστά ή από πίσω? Όταν για να θα λες συμπληρώνομαστε? εσύ σαπάν, τα ξέρουμε που τα φτιάξαμε. Εσύ θα λες όπως το Μην κοιτάς αρχίσεις εσύ. να μπερδεύεσαι Εμείς θα πάνω. τα βρούμε. Ό,τι βλέπεις θα λες. Ναι ρε, όλο εγώ μπερδεύομαι. Εσείς θα πηγαίνετε όπως με βλέπετε ή όπως από την πίσω μεριά? Όπως βλέπεις Εσύ θα την το μπλούζα. λες όπως το βλέπεις. Θα λες εδώ. Ξέρουμε εμείς μετά. Άστο. Σακάτ, σαπάν, Έλα. Σακί, σαδό. σακί, σαδό. Φόρατη. Τι να κάνω τώρα, τη φορέσω. Και φυσικά εκ παραδρομής βέβαια. Κοίτα Γιώργο, κοίτα τι έγραφε Κώστα. Βασικό πριν ξεκινήσω. Να βάλω Να βάλω φυσίγγια φυσίγγια στο όπλο. Όχι ρε, πούστη. Να Όχι βάλω ρε, πούστη. φυσίγγια στο όπλο, να βάλω φυσίγγια στο όπλο, να βάλω φυσίγγια στο όπλο. Δεν σου είπα θα το διορθώσω το ελάττωμα του Κώστα. Θυμάσαι που στο έλεγα και μου λες μη λες τέτοια θα τον σκιάξεις. Έναρξη πέρδικας παραγών. Δεν βγήκε η πέρδικα που είχαμε βάλει από πάνω. Έτσι. Έτσι. Εντάξει. Όχι ρε, πούστη. Παιδιά αυτό Κρατήστε, θα το δώσετε αυτό. Θα το δώσετε αυτό, μην πάει χαμένο. θα το πληρώσετε ακριβά αυτό. Για να σε πάρουμε και με το καινούργιο σου μπλουζάκι. Με το μπλουζάκι. Λοιπόν, Έλα από εδώ και κάτσε πέρα. έτσι από εδώ. εκεί πέρα Από θα εδώ, το φοράς μόνιμο. από εδώ γιατί δεν έχουμε καλή λήψη. Όπα. Γύρνα κατά εδώ τώρα. Λοιπόν, να φέρετε. να συνοηθούμε. Πώς θα με κοιτάτε? Θα σου λέμε Γιώργο που πάμε. Κοιτάς εδώ, Σαδό. Σαδό θα λες. Σαδό. Εμείς τα ξέρουμε το Σακί. Να, Άμα δεν σε βλέπουμε θα σου λέμε μας κοιτάς ή δεν μας κοιτάς. το Σαδό για μας όταν σε κοιτάμε είναι δεξιά. Λοιπόν, θα τιμωρηθείτε δεόντως και σήμερα κιόλας. Αεροπλάνο τον κύριο. Τι το έκανες στο γουρούνι ρε μάλακα. Το κοψοχόλιασε το Γιατί δεν πήγε. το έπιασες στο γουρούνι. Γιατί το σκότωσες ρε. Μάτσο, έπρεπε να του πιάσει από τα αυτή να μας το φέρεις εδώ. Άιτε.
Μπικ κοπρίτης είσαι, τίποτα δεν κάνεις. Τίποτα. Το πήγε 5 χιλιόμετρα και το παράτησε. Κατάλαβες. Τι, έσχος. Κοπρόσκυλο. Κοπρόσκυλο. Κατάλαβες. Το σουκλάκι έτρεχε. Να σου πω Εγώ τώρα. έτρεχα. Να σου πω τώρα. Και άλλοι εδώ κάνονταν το ποδάρια μας Άκου. έτσι.